Κυρίες και κύριοι, καλή σας ημέρα και χρόνια σας πολλά. Καλώς ήλθατε και σήμερα στην εκπομπή Day to Day που σας προσφέρει το SBC, εδώ ζωντανά από τα κεντρικά στούντιο του SBC στο Ηράκλειο της Αθήνας. Είναι Δευτέρα, 31 Δεκεμβρίου του 2018 και πλέον μετράμε αντίστροφα για να εκπνεύσει και το τρέχον οικονομικό έτος. Θυμίζω ότι σήμερα οι αγορές στην Ευρώπη και στην Αθήνα βέβαια θα κλείσουν νωρίτερα. Στις 3:20 το μεσημέρι θα έχουμε πάυση των χρηματιστηριακών αγορών, ενώ κανονικά η Wall Street θα λειτουργήσει μέχρι τις 11 η ώρα το βράδυ, ώρα Ελλάδος. Δευτέρα λοιπόν, 31 Δεκεμβρίου του 2018, καταρχάς να δώσουμε το τηλέφωνο της εκπομπής, όπως θα δείτε αυτής αμέσως, ευχαριστώ πολύ τους καλούς συναδέλφους, στο 211-2700-714, ό,τι θέλετε να επικοινωνήσετε μαζί μας μέχρι και τις 12 το μεσημέρι. Είμαστε εκπομπή ζωντανή σήμερα μαζί σας, η τελευταία χρηματιστηριακή συνεδρίαση για το 2018. Θα τα ξαναπούμε πάλι την ερχόμενη Τετάρτη, τη νέα χρονιά πλέον, 2 Ιανουαρίου του 2019. Πάμε σε αυτό το σημείο να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις που έχουν προκύψει στη διάρκεια του Σαββατοκύριακου και έως αυτή την ώρα. Πιθανή λοιπόν ολιγοήμερη παράταση για τα τέλη κυκλοφορίας. Θα αποφασιστεί σήμερα το μεσημέρι από το Υπουργείο Οικονομικών. Οι τελευταίες πληροφορίες πριν μπω στο στούντιο έλεγαν για τετραήμερη πλέον παράταση για όσους δεν έχετε πληρώσει τα τέλη κυκλοφορίας για αυτοκίνητα και για δίκυκλα. Το θέμα είναι αν θα υπάρξει βέβαια πρόστιμο, κάτι το οποίο δεν φαίνεται πιθανό. Καλό θα είναι λοιπόν σήμερα να προστρέξετε. Θυμίζω ότι σήμερα έχουν η ημιαργία και οι εφορίες. Θα κλείσουν νωρίτερα στις 12 το μεσημέρι, ενώ κανονικά οι τράπεζες θα είναι κανονικό το ωράριο μέχρι τις 2:30. Ωστόσο, όπως σας είπα, οι αγορές θα παραμείνουν ανοιχτές μέχρι τις 3:20 το μεσημέρι. Επίδομα στέγασης, το οποίο από την 1η Ιανουαρίου του 2019 θα προσφέρει σε όσους το δικαιούνται από 70 έως και 210 ευρώ το μήνα. Μία σημαντική βοήθεια βέβαια για όσες οικογένειες, για όσους συμπολίτες μας έχουν ανάγκη το επίδομα στέγασης. Η επόμενη είδηση μας έρχεται από την αγορά της πλαστικής σακούλας, καθώς από 1η Ιανουαρίου, ουσιαστικά από 2 Ιανουαρίου, αλλά από 3 θα πω, γιατί 2 Ιανουαρίου είναι κλειστά όλα τα εμπορικά καταστήματα, λόγω ότι λειτουργήσαν και την τελευταία Σαββατοκύριακο του 2018. Η τιμή λοιπόν για την πλαστική σακούλα υπερδιπλασιάζεται και πάει στα 9 λεπτά ανά ευρώ, από 4 λεπτά ανά ευρώ που ήταν μέχρι και σήμερα. Στον χώρο των επιχειρήσεων περνάμε στον Όμιλο Ελάκτορα, όπου την Παρασκευή αποφασίστηκε η απορρόφηση της θυγατρικής Ελληνική Τεχνική Άνεμος. Θυμίζω ότι η Ελληνική Τεχνική Άνεμος είχε μπει στο χρηματιστήριο αυτόνομα ως εταιρεία, αλλά τελικά θα απορροφηθεί από τη μητρική εταιρεία του Ελάκτορα. Περνάμε στην επόμενη είδηση. Η Attica Group του ομίλου της ΜΙΚ προχώρησε πρόωρα και ουσιαστικά αποπλήρωσε το ομολογιακό δάνειο της Blue Star Ferries. Να πω βέβαια ότι υπάρχει μία σημαντική καθυστέρηση για την Attica Group. Ήταν στη διαδικασία πώλησης η εταιρεία, αλλά τελικά φαίνεται ότι έχει μπλοκάρει αυτή η εξαγορά. Θα δούμε τι θα συμβεί τους πρώτους μήνες του 2019. Η Χαϊβουργική με ανακοίνωσή της το βράδυ της Παρασκευής λέει ότι δεν παραβιάσαμε τη σύμβαση με τη ΔΕΗ. Θυμίζω ότι η ΔΕΗ είχε εκδώσει ανακοίνωση κατά της Χαϊβουργικής λέγοντας ότι η εταιρεία χρησιμοποίησε ηλεκτρικό ρεύμα με χαμηλή τιμή και ενώ δεν λειτουργούσε από το 2015. Η Ιντερτεκ, εταιρεία συμφερόντων του ομίλου Δημήτρη Κοντομινά, προχωρά σε αύξηση συμμετοχικού κεφαλαίου έως και 1,404 εκατομμύρια ευρώ μέχρι και τα τέλη του ερχόμενου Φεβρουαρίου. Η αμερικανική εταιρεία Wells Fargo της επευλήθη πρόστιμο 575 εκατομμύρια δολάρια για δημιουργία ψεύτικων λογαριασμών σε πελάτες της. Τα ΙΠΕΔ ανακοίνωσε ότι ένα βήμα πιο κοντά ο διαγωνισμός για τις γούρνες Ηρακλείου. Ο όμιλος Τιτάν κατέχει αυτή τη στιγμή το 5,64% των κοινών ιδίων μετοχών. Και συμμαχία της εταιρείας ασφαλιστικής Mecca Brokers με τον κύριο Μανώλη Σφακιανάκη αναφορικά με το κυβερνοέγκλημα. Αυτές, κυρίες και κύριοι, είναι μέχρι τώρα οι σημαντικότερες εξελίξεις από την Ελλάδα αλλά και το εξωτερικό. Το ξεκίνημα για την τελευταία συνεδρίαση της χρονιάς στο χρηματιστήριο είναι θετικό. Γενικός δείκτης ενισχύεται 0,26%, βρίσκεται σε 605,42 μονάδες με το τζίρο να προσεγγίζει το μισό εκατομμύριο ευρώ και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι με τους καλούς συναδέλφους να δούμε τις κάρτες, τι συνέβη το βράδυ της Παρασκευής στη Wall Street αλλά και στις άλλες αγορές. Έχουμε λοιπόν τον Dow Jones, ο οποίος το βράδυ της Παρασκευής έκλεισε με πτώση 0,33% στις 23.062 μονάδες. Είναι η σημερινή εκκίνηση για την τελευταία συνεδρίαση της χρονιάς. Επίσης, μικρές απώλειες για το δείκτη S&P 500, που περιλαμβάνει τις 500 μετοχές της Αμερικής με τη μεγαλύτερη προοπτική και ανάπτυξη. Έκλεισε με πτώση ο S&P 500 0,12. Ξεκινά σήμερα από τις 2.385,75 μονάδες, ενώ οριακά κέρδη
0,07%. Κατέγραψε το χρηματιστήριο του Nasdaq που περιλαμβάνει τις εταιρείες ψηφιακής τεχνολογίας και ξεκινά σήμερα από τις 6.584 μονάδες. Περνάμε στο χώρο των ισοτιμιών. Ευρώ-δολάριο υποχωρεί το ευρώ αντί του αμερικανικού νομίσματος, 0,1% ισοτιμία στο 1,1430. Ευρώ-στερλίνα και εδώ μικρή υποχώρηση του ευρώ αντί του αγγλικού νομίσματος, ισοτιμία στο 0,911, πτώση 0,02%. Ο Hang Seng πριν από λίγη ώρα κατέγραφε ισχυρά κέρδη 1,30% στο κλείσιμο της τελευταίας συνεδρίας της χρονιάς. 25.835 μονάδες η διαπραγμάτευση για τον Hang Seng, ενώ ο Nikkei κατέγραφε οριακές απώλειες 0,31% και διαπραγματευόταν 20.014 μονάδες. Η επόμενη κάρτα μας εισάγει στο χώρο των εμπορευμάτων με το χρυσό να κινείται πτωτικά οριακά 0,07% και το συμβόλαιο παραγόγου να είναι στα 1.282,05 δολάρια ανά ουγγιά. Το αργό πετρέλαιο κινείται με σημαντική άνοδο της τάξης του 1,17% στα 45,86 δολάρια το βαρέλι. Το Brent ενισχύεται 1,58% και είναι στα 54,05 δολάρια το βαρέλι, ενώ το 14 ελληνικό ομόλογο είναι οριακά στα 4,4% η απόδοση, ενισχύεται 0,67%, 0,57%, ενώ το 14 ελληνικό ομόλογο επίσης κινείται ανωδικά 1,60% σχέση με την Παρασκευή και βρίσκεται η απόδοση του 14 ελληνικού ομόλογου στο 2,796%. Χρυσή λίρα Αγγλίας, η Τράπεζα της Ελλάδος και η Πειραιός την αγοράζει ένα τεμάχιο, θυμίζω, 254,43 ευρώ και πωλείται το ένα τεμάχιο της χρυσής λίρα Αγγλίας στα 307,04 ευρώ. Τελευταία κάρτα για σήμερα, το ανωδικό κλείσιμο που είχαμε το βράδυ της Παρασκευής για τα 5 μεγαλύτερα χρηματιστήρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λονδίνο. Ο FTSE 100 έκλεισε με κέρδη 2,27%, 6.733 μονάδες. Στη Μαδρίτη το IBEX 35 ενισχύθηκε 1,55%, ξεκινά την τελευταία συνεδρία στο 18 από τις 8.493 μονάδες. Στο Παρίσι ο CAC 40 έκλεισε με κέρδη την Παρασκευή το βράδυ 1,74% και διαπραγματεύεται σήμερα από τις 4.678 μονάδες, ενώ και στη Φραγκφούρτη το ZR DAX κινήθηκε ανωδικά 1,71% το κλείσμα της περασμένης Παρασκευής, ξεκίνημα σήμερα από τις 10.558 μονάδες, ενώ στο Μιλάνο ο FTSE MIB 40 έκλεισε με κέρδη 1,44% και θα ξεκινήσει σήμερα από τις 18.324 μονάδες. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα για τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Να σας πω αυτή τη στιγμή σε επίπεδο των δεκαετών ομολόγων, τόσο των ελληνικών, όπου δυστυχώς το ελληνικό δεκαετές ομόλογο στην τελευταία συνδέση χρονιάς είναι στα 4,39% η απόδοση και είναι ανωδικά 0,03% σε σχέση με την Παρασκευή. Ενώ να σας πω βέβαια ότι αυτή τη στιγμή το ξεκίνημα για τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια έχουμε στη Βρετανία κέρδη 0,14%, στο Παρίσι άνοδος 0,64%, στο Άμστερνταμ 0,42%, η Ισπανία κέρδη 0,52%, άνοδος 1,44% για την Ιταλία. Και να περάσουμε λίγο και στο χώρο, κυρίες και κύριοι, των εμπορευμάτων. Έχουμε λοιπόν το χρυσό να κινείται ανωδικά 0,03% στα 1.283,35 δολάρια ανά ουγγιά. Ο Άργυρος στα 15,475 δολάρια ο τόνος, ο Χαλκός 2.689 δολάρια ο τόνος, το αργό πετρέλαιο 46,20 δολάρια το βαρέλι ενισχύεται 1,96%, ισχυρά κέρδη 2,27% για το πετρέλαιο τύπου Brent που εξορίσσεται στη θάλασσα της Μάχης, διαπραγματεύεται στα 54,42 δολάρια το βαρέλι, το φυσικό αέριο είναι 3,91 δολάρια ανά ατμόσφαιρα, το αμερικανικό σιτάρι διαπραγματεύεται στα 508,75 δολάρια ανά μπούσελ, υποχωρεί 0,44% και το μίνι αλουμίνιο στο χρηματιστήριο εμπορευμάτων του Λονδίνου αυτή τη στιγμή είναι στα 1.839,25 δολάρια ανά τόνο. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα από το χώρο των επιχειρήσεων, των επενδύσεων, των χρηματιστηρίων, των εμπορευμάτων, των νομισμάτων σε όλο τον κόσμο σήμερα. Τελευταία συνεδρίαση για το 2018. Επαναλαμβάνω, όλες οι αγορές στην Ευρώπη και στην Αθήνα θα κλείσουν νωρίτερα 3:20 το απόγευμα. Αντίθετα, στην Αμερική θα είναι κανονική συνεδρίαση μέχρι τις 11 το βράδυ. Σε αυτό το σημείο έχω τη χαρά και την τιμή τηλεφωνικά να φιλοξενώ την πρόεδρο της Ενώσης Συντακτών Ημερησίων Εφημερίδων Αθηνών, την κυρία Μαρία Αντωνιάδου, με την οποία θα κάνουμε και τον απολογισμό μιας δύσκολης χρονιάς για το δημοσιογραφικό κλάδο. Κυρία Αντωνιάδου, γεια σας και χρόνια πολλά από το SBC. Καλημέρα, να είστε χρόνια πολλά. Καλημέρα. Καλημέρα, να μιλάμε στον ελληνικό, γιατί έτσι κι αλλιώς η γνωριμία μας είναι πολλά χρόνια, Μαρία. Ακριβώς. Και να ξεκινήσω από το αποτέλεσμα πραγματικά μιας χρονιάς όπου 80 συνάδελφοί μας βρήκαν θάνατο σε όλο τον πλανήτη. Μια χρονιά όπου δείχνει ότι το δημοσιογραφικό επάγγελμα, όσο περνάει ο καιρός, Μαρία, γίνεται ακόμη και πιο δύσκολο για να μπορέσει να το εξασκήσουμε σε πολλά σημεία του πλανήτη. Ακόμη και στην Ελλάδα, πολλές φορές είχαμε πολλά γεγονότα, Μαρία. Ακριβώς, η διεθνής κατάσταση είναι πολύ άσχημη για τους δημοσιογράφους.
Έχουμε δολοφονίες, συνεχίζονται δολοφονίες συναδέλφων, οι οποίοι προσπαθούν να αποκαλύψουν την αλήθεια. Αυτό δεν συμβαίνει πλέον μόνο στις εμπόλεμες ζώνες, γιατί τις περισσότερες φορές νομίζαμε ότι είναι κάτι που συμβαίνει στον πόλεμο, αλλά τα τελευταία γεγονότα δείχνουν ότι ακόμα και η Ευρώπη των αιώνων ιστορίας πολιτισμού έχει σοβαρά προβλήματα. Και γι' αυτό έχουμε τους συναδέλφους μας οι οποίοι αποκάλυψαν την αλήθεια, είναι τα Panama Papers. Έχουμε τη δολοφονία της συναδέλφου μας από τη Μάλτα, του δημοσιογράφου από την Τσεχία και από τη Βουλγαρία. Εδώ είναι αποκαλύψεις σκανδάλων οικονομικών και εμπλοκές με τη μαφία και δυστυχώς ο απολογισμός είναι τραγικός. Η Διεθνής και η Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Δημοσιογράφων έχουν κηρύξει συναγερμό και ήδη όλοι μαζί προωθούμε ένα ψήφισμα στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών μέσω του Συμβουλίου Ασφαλείας για την προστασία των συναδέλφων σε κάθε περιοχή της Σιφηλίου. Αυτή η εικόνα, Μαρία, τη φετινή χρονιά που τελειώνει σε λίγες ώρες από σήμερα, δείχνει ξεκάθαρο ότι οι διάφορες κυβερνήσεις σε διάφορα σημεία του κόσμου γίνονται όλο και πιο αυταρχικές απέναντι στη δημοσιογραφία. Δεν θέλουν ουσιαστικά έλεγχο, δεν θέλουν κριτική και στρέφονται κατά των συναδέλφων μας, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι δεδομένο. Είναι γνωστό, συμβαίνει επί πάρα πολλά χρόνια, αλλά δυστυχώς εντείνεται το φαινόμενο. Θα περίμενε κανείς το 2018 να είναι διαφορετικά τα γεγονότα, διαφορετική αντιμετώπιση των δημοσιογράφων από ό,τι ήταν τη δεκαετία του 50, του 40, του 20. Όμως δυστυχώς η διαφθορά, δυστυχώς ο πόλεμος είναι καθημερινά φαινόμενα και οι δημοσιογράφοι που προσπαθούν να το αποκαλύψουν πέφτουν θύματα των ανθρώπων οι οποίοι θέλουν να κρύψουν την αλήθεια και βεβαίως να προστατεύσουν τα συμφέροντά τους. Πάντως να πούμε ότι τουλάχιστον το αισιόδοξο και το ευχάριστο είναι ότι μπαίνει νέος κόσμος στο επάγγελμα, έρχονται νέα παιδιά παρόλες τις δυσκολίες και νομίζω ότι Μαρία και εσύ από τη θέση σου πρώτη εσία αυτό το βλέπεις έτσι, δηλαδή είναι τουλάχιστον ένα αισιόδοξο στοιχείο. Υπάρχουν νέοι άνθρωποι που θέλουν να εισέλθουν στη δουλειά. Δυστυχώς όμως οι καταστάσεις στην ελληνική δημοσιογραφία είναι τέτοιες που αποτρέπουν τους νέους ανθρώπους να ξεκινήσουν και να ασχολούνται με τη δουλειά αυτή. Mm-hmm. Είναι δύσκολες οι οικονομικές καταστάσεις που επιβιώνουν οι Έλληνες δημοσιογράφοι και δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή δυνατότητες σε κόσμο νέο να εισέλθει ή ο νέος κόσμος που εισέρχεται εργάζεται στις περισσότερες των περιπτώσεων κακοπληρωμένα ή απλήρωτος. Mm-hmm. Θα ήθελα τώρα έναν απολογισμό της χρονιάς που φεύγει, Μαρία, ως πρόεδρο της ΕΣΥΑ και λίγο τις βασικές προτεραιότητες για τη νέα χρονιά. Που, τι έχεις θέσει ως στόχο εσύ, επικεφαλής βέβαια του Διοικητικού Συμβουλίου της ΕΣΥΑ? Καταρχήν ήταν μια χρονιά εξαιρετικά δύσκολη. Είναι μια χρονιά που κλείνει με την έκρηξη βόμβα σε ένα τηλεοπτικό σταθμό, στον Sky και σε μια εφημερίδα, την Καθημερινή. Αυτό από μόνο του είναι σοκαριστικό. Δεν περιμένεις να συμβαίνει σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το έχουμε δει στη Γαλλία για άλλου είδους θέματα, το Σαρλί Εμπτό που μπήκαν και άρχισαν οι επιθέσεις κατά των δημοσιογράφων, το θυμάστε πάρα πολύ καλά. Σωστά. Σήμερα έχουμε μια επίθεση στην Ελλάδα, κλείνει δηλαδή ο χρόνος με μια βομβιστική επίθεση. Είναι κάτι σοκαριστικό πραγματικά και γι' αυτό οι Ευρωπαίοι συναδελφοί μας, οι εκλεγμένοι, κήρυξαν αλέρτ για το γεγονός που διαδραματίστηκε. Δεν ξέρουμε αν αυτό θα είναι το μοναδικό φαινόμενο ή θα υπάρχει και άλλη εξέλιξη. Αλλά όπως και να έχει, δεν μπορεί να το ξεπερνάμε έτσι απλά και να το ξεχνάμε. Σωστά. Έχουμε σοβαρά προβλήματα σε οικονομικό επίπεδο. Η κρίση έκλεισε, όπως θυμάστε πάρα πολύ καλά, και τυπικά αυτή τη χρονιά έπεσαν οι τίτλοι τέλους για τον τηλεοπτικό σταθμό Μέγκα. Mm-hmm. Το μεγαλύτερο τηλεοπτικό σταθμό της χώρας, ιδιωτικό τηλεοπτικό σταθμό, ο οποίος αντιμετώπισε προβλήματα από το 2014, 2015, 2016 και στη συνέχεια σταδιακά έκλεισε. Εκεί μείνανε περίπου 600 συνάδελφοί μας άνεργοι, δημοσιογράφοι, τεχνικοί, διοικητικοί, υπάλληλοι. Το Μέγκα ήταν ένα σημείο αναφοράς. Βέβαια. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα της ανεργίας συναδέλφων που προερχόταν
άλλαξαν τη χέρια δύο μεγάλα ισχυρά εκδοτικά συγκροτήματα, ο δημοσιογραφικός οργανισμός Λαβράκη, από τον οποίο προέρχομαι και εγώ ίδια, και ο Πίγασος. Ο δημοσιογραφικός οργανισμός Λαμπράκη εξέδιδε δύο ιστορικές εφημερίδες, το Βήμα και τα Νέα, που περάσαν σε άλλα χέρια πλέον. Ναι, ναι. Και ο Πίγασος εξέδιδε τις εφημερίδες Έθνος, Ημερησία. Και από τις πωλήσεις αυτών των δύο ιστορικών ομίλων έμεινε πάρα πολύ κόσμος άνεργος στη συνέχεια. Βέβαια. Είτε ήταν δημοσιογράφοι, λέω πάλι, είτε είναι τεχνικοί, είτε είναι διοικητικοί υπάλληλοι. Αυτό είναι ο κόσμος που εργάζεται και τα μίντια. Σωστά. Άνοιξε βέβαια ένα κανάλι, έτσι έχουμε το άνοιγμα του Open, όπου εκεί απορροφήθηκε αρκετός αριθμός συναδέλφων. Έχουμε το άνοιγμα του Open, όμως έχουμε τα εξής ζητήματα. Ναι. Οι συλλογικές συμβάσεις των δημοσιογράφων, όπως γνωρίζετε, σε αυτή τη χώρα οι συλλογικές συμβάσεις έχουν καταρρεύσει. Μάλιστα. Κρατιόμαστε με τις συλλογικές συμβάσεις του 8, οι οποίες έχουν γίνει όροι των ατομικών μας συμβάσεων, και πάρα πολλοί ιδιοκτήτες των μέσων ενημέρωσης κοίταξαν να εξασφαλίσουν μειώσεις αυτές τις συμβάσεις. Και τώρα πια από τη νέα χρονιά αυτή η σύμβαση είναι μία από τις βασικές προτεραιότητες που εμείς έχουμε. Μαρία, θα ήθελα και ένα σχόλιο και για το θέμα του ΕΔΟΕΑΠ, του ταμείου μας. Βέβαια είναι τώρα λίγο εξειδικευμένα, αλλά νομίζω αξίζει ο κόσμος που μας παρακολουθεί να μάθει τι συμβαίνει, και μπροστά μας νομίζω έχουμε νέους αγώνες, γιατί πραγματικά αυτό το 2% τελικά δεν τηρείται έτσι από τους εργοδότες, αν δεν κάνω λάθος. Αν έρθει, η ελληνική δημοσιογραφία έχει δύο πνεύμονες. Ο ένας είναι ο ΕΔΕΑΠ, είναι το ασφαλιστικό ταμείο, το οποίο δημιούργησαν οι συντάκτες και οι διοικητικοί υπάλληλοι τη δεκαετία του 60, τότε που πεθαίνανε οι δημοσιογράφοι στην κυριολεξία, στα τυπογραφία, λόγω των κακών όρων δουλειάς και των κακών συνθήκων της δουλειάς. Ο ΕΔΕΑΠ αντιμετώπισε τεράστια προβλήματα, υπήρξαν νομοθετικές ρυθμίσεις. Οι ιδιοκτήτες, κομμάτι των οποίων συμφώνησε με αυτό το 2%, και μάλιστα στη διαπραγματεύση δεν έδινε και 4%, ναι, σήμερα το αμφισβητούν. Και έχουμε ένα δικαστήριο πάρα πολύ σοβαρό στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Το δικαστήριο αυτό ήταν να πραγματοποιηθεί το Δεκέμβριο. Τελικά αναβλήθηκε, διότι οι ίδιοι οι δικαστές θέλησαν να το πάνε σε αυξημένη σύνθεση, ναι, και πηγαίνει για τον Ιούνιο, αλλά εμείς προετοιμαζόμαστε για να δώσουμε τη μεγάλη μας απάντηση ως κλάδος στους ιδιοκτήτες εκείνους οι οποίοι δεν θέλουν να πληρώνουν το 2%. Θέλω να πω ότι πριν από μερικά χρόνια οι ιδιοκτήτες των τηλεοπτικών σταθμών και κυρίως των εφημερίδων επί πάρα πολλές δεκαετίες δεν πλήρωσαν ποτέ, μα ποτέ, εργοδοτική εισφορά. Ναι. Πλήρωνα το εγγελιώσιμο, το οποίο ήταν η ιωνία εργοδοτική εισφορά, αλλά εργοδοτικές εισφορές όπως πληρώνει ο μέσος Έλληνας δεν έπαιξαν ποτέ. Ναι. Ο μέσος Έλληνας εννοώ ιδιοκτήτης επιχείρησης. Μάλιστα. Είναι κάτι το τρομακτικό αν το σκεφτείτε αυτό, και βεβαίως τώρα που πλέον πληρώνουν, γιατί έχουν αλλάξει νομοθεσίες, σε κανένα δεν αρέσει αυτό. Οπότε μας περιμένει το 19, θα έχουμε δηλαδή ουσιαστικά κινητοποιήσεις, έτσι. Αυτό νομίζω πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο. Βεβαίως θα έχουμε κινητοποιήσεις, αλλά κινητοποιήσεις στοχευμένες. Το να κινητοποιήσει χωρίς στόχο και χωρίς στρατηγική, πραγματικά πολλές φορές θα φαίνει σε δύσκολη θέση. Αλλά νομίζω ότι και στο θέμα του ΕΔΕΑ, που μέχρι σήμερα είχε κατέρευσε τα τελευταία 4 χρόνια τυπικά λόγω έλλειψης πόρου, εμείς μπορέσαμε και το κρατήσουμε όρθιο, και αυτό θα κάνουμε και θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Ωραία. Μαρία, μια ευχή για το 19 και να σε αποχαιρετήσουμε και να σου ευχηθούμε βέβαια τα καλύτερα, και να είσαι γερή και δυνατή και να συνεχίσεις το έργο σου και ως πρόεδρος εσύ, αλλά και ως συντάκτης βέβαια στον όμιλο που εργάζεσαι στα Νέα και στο Βήμα. Υγεία θα ευχηθώ, Ανέστη, για όλους μας υγεία. Είναι το πολυτιμότερο αγαθό. Αν έχουμε υγεία, όλα τα άλλα τα αντιμετωπίζουμε. Πρέπει να ευχηθώ. Υγεία καταρχήν, και δεύτερον να έχουμε όλη τη δουλειά μας. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Καλή χρονιά σου εύχομαι, Μαρία, σένα και την οικογένειά σου. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ θερμά. Ήταν η πρόεδρος της ΕΣΥΑ, η κυρία Μαρία Αντωνιάδου, η οποία μας περιέγραψε εν συντομία βέβαια και στον χρόνο που έχουμε ως τηλεοπτική εκπομπή τι ακριβώς συνέβη φέτος στον χώρο της δημοσιογραφίας. Όπως είπαμε και στην αρχή της κουβέντας μας,
80 συνάδελφοι έχασαν τη ζωή τους σε όλα τα σημεία του πλανήτη. Δύσκολη εποχή και για όσους θέλουν να εισέλθουν σε αυτόν τον κλάδο, αλλά και το 19 ξεκινά. Ακούσατε και για το δικαστήριο που θα έχει ο χώρος μας αναφορικά με το θέμα του ΔΕΑΠ, το Ταμείο των Δημοσιογράφων. Θα πούμε πολλά περισσότερα και για τις αγορές. Είναι η μέρα ουσιαστικά σήμερα αποτίμησης για τα χρηματιστήρια. Πάμε όμως προς το παρόν να κάνουμε το πρώτο διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά από τώρα. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε. Βλέπετε πάντα την εκπομπή Day to Day, η τελευταία της χρονιάς, που ολοκληρώνεται σε λίγες ώρες. Σας προσφέρει το SBC μέσα από την τηλεοπτική συχνότητα του Δημοτικού Τηλεοπτικού Σταθμού Ασπροπύργου Άττικα TV. Είμαστε ακριβώς ένα λεπτό πριν το κεντρικό ρολόι του SBC εδώ στο Ηράκλειο της Αθήνας δείξει 11 το πρωί. Το ελληνικό χρηματιστήριο, όπως και η υπόλοιπη Ευρώπη, κινούνται βέβαια σε πολύ χαλαρούς ρυθμούς. Η εορταστική ραστόνη έχει επεκταθεί παντού. Αυτή την ώρα βλέπετε κι εσείς ο γενικός δείκτης κινείται ανωδικά, οριακά 0,1%. Ο τζίρος έχει ξεπεράσει ελαφρώς το 1 εκατομμύριο ευρώ. Λογικά σήμερα θα πάμε να κάνουμε αρνητικό ρεκόρ συναλλαγών. Σε επίπεδο μετοχών, αυτή τη στιγμή τη μεγαλύτερη άνοδο καταγράφει η μετοχή των συνεργείων Τζιρακιάν με κέρδη 30%. Ακολουθεί η ΕΛΤΕ Χάνεμος, η οποία θυμίζω θα απορροφηθεί από την μητρική εταιρεία Ελάκτορας. Ενισχύεται η ΕΛΤΕ κατά 3,25%. Κέρδη για την ΕΙΔΑΠ 1,03%. Η Κλουκίνα Λάπας ενισχύεται 5,75%. Η ΔΕΗ κερδίζει 0,86%. Ελληνικά χρηματιστήρια άνοδος 1,24%. Ελάκτορας κέρδη 0,76%, άνοδος 0,68% και για την Alpha Bank. Οι μετοχές που καταγράφουν αυτή την ώρα τις περισσότερες απώλειες είναι η Eurobank με πτώση 1,37%. Διαπραγματεύεται στο 0,5030 ευρώ. Η Βιοχάλκο χάνει 0,59%, βρίσκεται στα 2,5450 ευρώ. Synergy Holdings, η θυγατρική της Βιοχάλκο, υποχωρεί 0,47% στα 1,27 ευρώ η τιμή διαπραγμάτευσης. Και το Ιασό υποχωρεί 0,43% 1,17 ευρώ. Θυμίζω ότι και το Ιασό θα είναι μία από τις εταιρείες που θα μας απασχολήσουν στην αρχή του 2019, καθώς η εταιρεία έχει τεθεί στο στόχαστρο εξαγοράς από αμερικανικό φαντ. Σε αυτό το σημείο, να δούμε το ρεπορτάζ που κατεγράφει από το SBC και αφορούσε την Inter-American, αλλά και το αποτύπωμα της εταιρικής επικοινωνίας που είχε αυτή η κορυφαία ασφαλιστική εταιρεία στη διάρκεια της χρονιάς που ολοκληρώνεται σε λίγες ώρες. Παρακαλώ να δούμε το σχετικό βίντεο. Δήλωση ιδιαίτερου ενδιαφέροντος πραγματοποίησε στις 18 Δεκεμβρίου η Inter-American με θέμα την εταιρική υπευθυνότητα και τη βιώσιμη ανάπτυξη. Στο πρώτο μέρος της εκδήλωσης παρουσιάστηκε η έκθεση βιώσιμης ανάπτυξης εταιρείας για τα έτη αναφοράς 2016-2017. Στο δεύτερο μέρος αναπτύχθηκε συζήτηση αναφορικά με το νέο οικουμενικό πλαίσιο για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Σε αυτό το μέρος συζητήθηκαν οδηγίες, κατευθυντήριοι κώδικες, πρωτοβουλίες, προτεραιότητες και πρότυπα σχετικά με την πληροφόρηση για μη χρηματοοικονομικά στοιχεία. Ο κύριος Γιάννης Καντόρος, διευθύνων σύμβουλος της Inter-American, προλόγησε την παρουσίαση της έκθεσης και επισήμανε την επιδίωξη της εταιρείας να διατηρήσει σταθερή την πορεία της στον δρόμο της βιώσιμης ανάπτυξης, δημιουργώντας αξία για όλα τα ενδιαφερόμενα μέλη. Το θέμα της εταιρικής ευθύνης και της βιωσιμότητας των εταιριών νομίζω ότι έχει μπει για τα καλά στην ατζέντα όλων των μεγάλων εταιριών και φυσικά της Inter-American. Μιλάμε για ενεργούς πολίτες και μιλάμε για ενεργές εταιρείες στο κοινωνικό γίγνεσθε. Η έννοια της βιωσιμότητας είναι άρρηκτα συνδεμένη με την κερδοφορία και εδώ έχουμε καλά αποτελέσματα, θέλετε, για την εταιρεία μας. Στην προσφορά αξίας στην κοινωνία με ένα πολύπλευρο πρόγραμμα που ακολουθούμε με συνέπεια εδώ και χρόνια. Στο να έχεις ικανοποιημένους και δημιουργικούς εργαζομένους. Και εδώ η εταιρεία έχει πάρει μια σειρά από πρωτοβουλίες έτσι ώστε να αναδειχθούν όλα τα ταλέντα και οι δημιουργικές ικανότητες των εργαζομένων μας. Και προφανώς και με οικονομική συνεισφορά στα αποτελέσματα των μετόχων που και εδώ η Inter-American μετά από αρκετά χρόνια έχει αρχίσει μια ικανοποιητική μερισματική πολιτική προς τους μετόχους της. Άρα μέσα από την ισορροπία και μέσα από τη δυνατότητα να δώσουμε κάτι σε όλους τους stakeholders προχωράμε με αισιοδοξία για ένα καλύτερο μέλλον. Ο Γιάννης Ρούντος, Διευθυντής Εταιρικών Σχέσεων και Υπευθυνότητας της Inter-American, παρουσίασε την έκθεση τονίζοντας πως είναι η 8η στη σειρά από το 2008, η οποία εκφράζει ένα ισχυρό συμβόλαιο σχέσης του οργανισμού με τα ενδιαφερόμενα μέλη και εστίασε ιδιαίτερα στην ενσωμάτωση της υπευθυνότητας στην εταιρική στρατηγική. Κινηθήκαμε εντός στόχων ως προς τα αποτελέσματα και αυτό δημιουργεί μια ακόμα προϋπόθεση βιωσιμότητας για την εταιρεία, γιατί η κερδοφορία είναι μια παράμετρος
ουσιαστική για την βιώσιμη ανάπτυξη της επιχείρησης. Στο δεύτερο μέρος διατυπώθηκαν θέσεις για το τι, το πώς και το γιατί, καθώς και για σημερινές τάσεις σχετικά με τη βιώσιμη ανάπτυξη και τη λογοδοσία. Η Μαρία Αλεξίου, ως πρόεδρος του CSR Ελλάς, τόνισε μεταξύ άλλων πως ο διάλογος με τους συμμετόχους πρέπει να αποτελεί μια συνεχή διεργασία αξιολόγησης και εμπλουτισμού της στρατηγικής για υπεύθυνη και βιώσιμη ανάπτυξη κάθε επιχείρησης. Η εταιρική κοινωνική στην Ελλάδα έχει αποκτήσει πολύ γερές ρίζες. Στα 18 χρόνια που υπάρχει το CSR Ελλάς, έχει εμπεδώσει στην ελληνική επιχειρηματική κοινότητα την ανάγκη για δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και υπεύθυνης επιχειρηματικότητας και όλο και περισσότερο περνάει σε όλα τα επίπεδα, ακόμα και στις μικρότερες επιχειρήσεις. Οι εξελίξεις από εδώ και μπρος όμως εστιάζουν κυρίως στην συμβολή του επιχειρηματικού κόσμου στο μεγάλο project για τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης και την Ατζέντα 2030. Και πλέον οι δράσεις της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης θα πρέπει και αυτές να είναι συνδυασμένες με κάποιον από τους στόχους. Λοιπόν, άλλες 4 ώρες και περίπου 25 λεπτά θα διαρκέσουν συναλλαγές και στην Αθήνα και στα Ευρωπαϊκά Χρηματιστήρια. Θυμίζω ότι σήμερα, τελευταία συνεδρία του 2018, έχουμε ημιαργία. 3 και 20 ολοκληρώνονται οι συναλλαγές. Και νομίζω είναι η κατάλληλη ώρα και η κατάλληλη μέρα να υποδεχθούμε τηλεφωνικά τον κύριο Δημήτρη Τζάνα, το Διευθυντή Επενδυτικής Στρατηγικής της Κύπρου ΑΧΕΠΕΗ, για να κάνουμε έτσι μια κουβέντα αποτίμηση του 2018, αλλά κυρίως τι μας περιμένει το 2019, αν μπορούμε να δούμε κάποια βασικά σημεία. Κύριε Τζάνα, καλημέρα και χρόνια πολλά από την εκπομπή Day to Day. Καλημέρα, κύριε Ντόκα, επίσης. Λοιπόν, σας βρίσκουμε στο γραφείο, φαντάζομαι, σήμερα, τελευταία συνεδρία της χρονιάς. Τουλάχιστον είναι κάποιοι ακόμη σε αυτή τη χώρα που συνεχίζουν να εργάζονται, κύριε Τζάνα. Αυτό είναι παρήγορο και θετικό, θα έλεγα, γιατί η Αθήνα γενικώς έχει αδειάσει, έτσι, λόγω των εορτών. Έτσι είναι. Λοιπόν, κλείνει το 18. Τι γεύση σας αφήνει, αν πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να είχαμε πάει καλύτερα, και τι μπορούμε να περιμένουμε για το 2019, κύριε Τζάνα. Το 18 ήταν μια χρονιά γενικευμένης υποχώρησης για όλες τις αγορές επί της γης, αλλά και για όλες τις επενδυτικές αξίες. Ήταν δηλαδή πτωτική χρονιά για τις μετοχές, για τα ομόλογα, για τα εμπορεύματα. Στις αναπτυγμένες αγορές και στις αναδυόμενες αγορές. Ήταν επομένως μια χρονιά που δεν γλίτωσε τίποτα, να το πούμε έτσι, και το καλύτερο που είχε να κάνει κάποιος για να μην υποχωρήσουν οι επενδύσεις του, πλην εξαιρέσεων βεβαίως, ήταν να έχει τα χρήματά του υπομορφή μετρητών. Mm-hmm. Αυτό βέβαια είναι αδιανόητο να συμβαίνει κατά γενικευμένο τρόπο. Επομένως, έχουμε γενικές απώλειες όπου και να ήταν κανείς επενδυμένος. Μέσα σε αυτό το σκηνικό, η εξήγηση έχει να κάνει, αυτού του σκηνικού έχει να κάνει με την απόσυρση της ρευστότητας από τις κεντρικές τράπεζες, την έναρξη μάλλον διαδικασιών απόσυρσης ρευστότητας. Είχαμε 10 χρόνια συνεχόμενα χρόνια χαμηλών επιτοκίων, μηδενικών πρακτικά επιτοκίων, και ήδη η Αμερικανική Κεντρική Τράπεζα έχει ξεκινήσει την ανωδική πορεία. Θα ακολουθήσουν και οι άλλες κεντρικές τράπεζες. Το ένα έχει να κάνει με αυτό και το άλλο έχει να κάνει με την γενικότερη κατάσταση αστάθειας που επικρατεί για διαφόρους λόγους στην Ευρώπη και στην Αμερική, λόγω κυρίως ενός παράγοντα των αποφάσεων του Προέδρου της Αμερικής, Τραμπ. Αναφέρεστε στους δασμούς, φαντάζομαι, στους δασμούς του Μαρτίου. Ένταση, τη συνοαμερικανική ένταση, την ένταση δηλαδή ανάμεσα Κίνα και Αμερική σε σχέση με το ύψος των δασμών. Ναι. Αυτό είναι το ένα κεφάλαιο και το άλλο κεφάλαιο είναι τα της Ευρώπης με την πιθανή άτακτη υποχώρηση, άτακτη έξοδο της Βρετανίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα δούμε στις 14 του μήνα τι μελιγενέστε επ' αυτού, 14 Γενάρη. Με την ένταση των σχέσεων Βρυξελών-Ρώμης, με τα θέματα της Γαλλίας που ανεφύγησαν τελευταία, με τα κίτρινα γυλαίκα. Εμείς μέσα σε όλο αυτό το σκηνικό, λοιπόν, δεν θα μπορούσαμε να έχουμε διαφορετική τύχη. Είχαμε ξεκινήσει καλά όμως, έτσι, σωστό, να θυμίσω. Είχαμε ξεκινήσει με το λεγόμενο January Effect στην αρχή της χρονιάς. Ναι. Στην πορεία, ωστόσο, καθώς πηγαίναμε προς τη διαδικασία εξόδου από τα μνημόνια, όπως την είχαμε προσδοκούσαμε, έγινε σαφές ότι το αφήγημά μας για πολλά χρόνια μετά δεν θα έχει ελκυστικότητα, διότι παραμένει η επιδίωξη, η στόχευση πρωτογενών πλεονασμάτων υψηλών, δηλαδή η χώρα θα είναι υπό συνθήκες δημοσιονομικού κορσέ για πολλά πολλά χρόνια, στο 3,5% μέχρι το 2022, στο 2,2% για τη συνέχεια. Το ένα ήταν αυτό, το άλλο έχει να κάνει με το τραπεζικό σύστημα, το οποίο ναι μεν πέρασε τον πύχη από τα stress test
Απρίλη-Μάη χρησιμοποιήθηκαν, ναι. Αλλά στη συνέχεια έδειξε τα αποτελέσματα και του εξαμήνου και τα εννιαμήνου ότι η επόμενη μέρα είναι πάρα πολύ δύσκολη, δεν υπάρχει δυνατότητα να έχουν έσοδα σημαντικά, τα λειτουργικά αποτελέσματα ήταν απογοητευτικά και ξανάρχισε και η συζήτηση για την διαδικασία των κόκκινων δανείων, με ποιο τρόπο θα εκαθαριστούν, πόσο ένα εγχείρημα που είναι ισοδυναμεί με τον τετραγωνισμό του κύκλου, διότι αν επιταχυνθεί η διαδικασία θα ροκανιστούν τα ίδια κεφάλαια και θα χρειαστεί ανακεφαλαιοποίηση. Ναι, ναι. Αν μείνουν ως έχουν, πάλι είναι αρνητικό, διότι δεν μπορούν να μπουν σε μια διαδικασία πιστωτικής επέκτασης στο βαθμό που το ενεργητικό παραμένει με μεγάλο μέρος από αυτά. Είναι αυτό το ακαθόδες πρόβλημα. Υπάρχει λύση γι' αυτό, τεχνική λύση, να μεταφερθεί δηλαδή σε μια κακή τράπεζα ένα μεγάλο μέρος ή να τιτλοποιηθούν, είναι ισοδύναμο εκ του αποτελέσματος, ή να τιτλοποιηθεί ένα μέρος αυτών των δανείων. Το μέγα ζήτημα είναι ότι αυτή η διαδικασία χρειάζεται κάποιας μορφής κρατική εγγύηση. Σωστά. Είτε δηλαδή συσταθεί ένας τέτοιος φορέας, πρέπει να μπει κάποιο κεφάλαιο από πόρους του κράτους, ένα κράτος, το ελληνικό κράτος, το οποίο βρίσκεται με την πλάτη στον τοίχο όσον αφορά τα θέματα αυτά. Υπάρχει το λεγόμενο μαξιλάρι, αλλά με τα δεδομένα των αγορών ως έχουν σήμερα, δεν μπορούμε να βγούμε με 4,5% να αντλήσουμε λεφτά. 4,5% είναι στα δεκαετή, δεν ξέρω πού θα μπορούσε να είναι αν έβγαινε η χώρα να ζητήσει στο τριετές ή στο πενταετές λεφτά. Ναι. Η αισιοδοξία της κυβέρνησης είναι ότι αυτό θα γίνει κάποια στιγμή. Μπορεί να γίνει, μπορεί να μην γίνει, θα δείξει. Άρα λοιπόν έχουμε ένα τέτοιο σύνθετο πρόβλημα σε σχέση με την διαδικασία η οποία θα απείλασε τα τραπεζικά χαρτοφυλάκια από ένα σημαντικό μέρος των κακών δανείων. Όσο σε αυτή τη διαδικασία δεν έχουμε μια εμφανή πρόοδο, ο τραπεζικός κλάδος θα είναι ο μεγάλος ασθενής του συστήματος, θα επηρεάζει καταλυτικά όλη την αγορά. Μια χρονιά λοιπόν στην οποία πέραν όλων των άλλων είχαμε και αποχώρηση εταιριών από τους βασικούς δείκτες του MSCI κυρίως, σωστά, των τριών τραπεζών, όλα αυτά συνέβαλαν στο να γίνουμε ένα χρηματιστήριο συναλλακτικά χαμηλότερο, κατεβάσαμε ταχύτητα, υπήρξαν μέρες που κάναμε ακόμα και 15 εκατομμύρια μόνο, αλλά και το Δεκέμβρη κάναμε 30 εκατομμύρια. Ναι. Τα συναλλακτικά δεδομένα λοιπόν έχουν διαφοροποιηθεί αισθητά. Και είχαμε και τον Κερασάκη στην τούρτα με το σκάνδαλο Φολή-Φολή, που ακόμη και σήμερα έχει προχωρήσει δικαστικά. Έτσι. Τη διαδικασία τραυματισμού της αξιοπιστίας αγοράς με την υπόθεση Φολή-Φολή, μια διαδικασία που οφείλει να προβληματίσει κατά έναν τρόπο που να περάσει το μήνυμα ότι είναι αδιανόητο να ξαναυπάρξει τέτοια περίπτωση. Πρέπει δηλαδή θεσμικά να θωρακιστούμε έτσι ώστε να μην υποπτευθεί κάποιος ότι μπορεί να εμφανίσει μεγέθη δεκαπλάσια των πραγματικών ξανά στα παρουσιαζόμενα λογιστικά στοιχεία. Αυτό έγινε δυστυχώς με την υπόθεση Φολή-Φολή. Και παραμένει ακόμα μια κρεμότητα για την αγορά, καθώς παραμένει ο κύριος μέτοχος μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Σωστά. Και έχει καθυστερήσει να προχωρήσει η εξυγίανση και ότι, εν πάση περιπτώσει, διήνει στην εταιρεία και αποφασίζει και η δικαιοσύνη. Πριν πάμε στο 19, να ρωτήσω μόνο λίγο, είχαμε την έκδοση ενός επταετούς ομολόγου τον Φεβρουάριο, κύριε Τζάνα. Στην αρχή της χρονιάς. Ήταν ατυχές αυτή η έκδοση και αν μπορούσαν το καλοκαίρι οι κύριοι Χουλιαράκη Τσακαλώτος να εκμεταλλευτούν τότε, πριν βγούμε από τα μνημόνια, να κάνουν κάποια νέα έκδοση, ήταν λάθος στρατηγική, πιστεύετε, της κυβέρνησης σε αυτό το σημείο? Όχι, λάθος δεν μπορεί να πει κανείς ότι ήταν. Υπό την έννοια ότι κανείς δεν μπορεί να προνοήσει το μέλλον. Το λάθος ενδεχομένως ήταν ότι η κυβέρνηση λειτουργήσε με το καλό σενάριο ως προς την διαδικασία, ως προς την πιθανότητα εξόδου της χώρας στις αγορές. Ναι. Προσδοκούσε δηλαδή ότι θα είναι ομαλές οι συνθήκες. Δεν πήρε την πιστωτική γραμμή που έλεγε ο κύριος Τουρνάρας. Δεν πήρε την γραμμή. Αυτό αποδείχθηκε και το αποτελέσματος σφάλμα. Mm-hmm. Διότι αν το σενάριο ήταν αισιόδοξη έκβαση στις αγορές, αυτό θα δικαίωνε και θα περνάει το μήνυμα ότι μπορούμε να πάρουμε ψήφο εμπιστοσύνη από τις αγορές. Όμως ήρθε η Ιταλία στο κάδρο, με μια κυβέρνηση και εκεί η οποία φέρεται απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση με συγκρουσιακό τρόπο. Ξεκίνησε λοιπόν αυτή η ένταση. Η Ιταλία όμως είναι άλλη τάξη μεγέθους. Σωστά. Και βεβαίως ανέβηκαν τα επιτόκια της, οι αποδόσεις της, στο 3,5%. Αλλά βλέπουμε ότι τελικώς υπήρξε ένα συμβιβασμός με τις Βρυξέλλες. Όχι και ιδιαίτερα μεγάλος ο πλευράς, δεν έχασε και πολλά σε σχέση με αυτά που ζήταγε η Ιταλία, μόνο στο 2% πήγε σε σχέση με το 2,4%. Το αποδέχθηκαν λοιπόν οι Βρυξέλλες αυτό.
Ηρέμησαν οι αγορές, άντλησε ξανά διαθέσιμα με 2,7%. Υποχώρησαν δηλαδή τα τελικά επιτόκια, έχουν μείνει όμως τα ελληνικά στη ζώνη του 4,35. Αντιλαμβανόμαστε δηλαδή ότι είμαστε ο αδύναμος κρίκος αλυσίδας σε αυτή τη διαδικασία. Άραγε, ερχόμαστε έτσι, στο 19 και τι είναι αυτό που βλέπουν δηλαδή οι ξένοι και δεν δίνουν εμπιστοσύνη στην ελληνική οικονομία, πιστεύετε κάτι γνώμη σας? Είναι ότι το ελληνικό έργο έχει το δημοσιονομικό κορσέ σε σχέση με το αφήγημα, δηλαδή θα πρέπει να εκπληρώνεις ψηλούς στόχους ως προς τα πρωτογενή πλεονάσματα. Παραμένουν τα φορολογικά βάρη πάρα πολύ ψηλά για φυσικά και νομικά πρόσωπα και το όλο επιχειρηματικό κλίμα να είναι δυσμενές από πολλές πλευρές σε σχέση με την λήψη αποφάσεων για να υπάρξει οποιαδήποτε επιχειρηματική δράση. Βλέπουμε ότι ακόμα και οι επενδύσεις οι οποίες έχουν προαναγγελθεί όπως έφυγε στο ελληνικό και έχουν δηλώσει οι μέτοχοι ότι έχουν τα χρήματα για να τις προωθήσουν, δεν δρομολογούνται. Είχε μπει ο κύριος Σταθάκης πριν τις γιορτές, θα δούμε μπουλντόζα στο ελληνικό, το οποίο πάλι εκεί διαψεύστηκε αυτό. Έτσι, έχουν μια συστηματική διάψευση. Άρα, θα ήθελα και ένα σχόλιο πριν μας πείτε τα βασικά σημεία του 19, κατά τη γνώμη σας. Η χθεσινή συνέντευξη του πρώην Πρωθυπουργού του κ. Σημίτη στο Βήμα, που βγήκε για πρώτη φορά και είπε ότι η χώρα θα αναγκαστεί μέσα στο 19 να πάει σε νέο δανεισμό στον ESM. Εσείς πώς το βλέπετε αυτό? Είναι μια δήλωση που έχει να κάνει αυτό που είπατε με το δημοσιονομικό κορσέ που δύσκολα η Ελλάδα μπορεί να τα καταφέρει τα επόμενα χρόνια? Προφανώς λοιπόν σε αυτό δεν υπάρχει σήμερα μια κατηγορηματική απάντηση που να μπορεί να πει κανείς ότι η χώρα. Υπάρχει μια δυνατότητα καταγραφής σενάριων αναφορικά με το πώς θα πορευθούν τα δημοσιονομικά μεγέθη της χώρας το επόμενο διάστημα. Με το καλό σενάριο η χώρα μπορεί να βγει γρήγορα στις αγορές και να αντλήσει ένα μέρος. Θυμίζω ότι οι ανάγκες είναι της τάξης των 11 δισεκατομμυρίων για το 19, από τα οποία τα 9 είναι ομόλογα, τα 2 αφορούν το Δούνο του. Αυτά λοιπόν μπορούν, μάλλον θα είναι το καλό σενάριο να τα αντλήσουμε από τις αγορές. 11 δις από τις αγορές υπό αυτά τα δεδομένα μοιάζει ότι είναι στα όρια του mission impossible που λέμε, της αδύνατης αποστολής. Η κυβέρνηση προσβλέπει ότι ένα μέρος ενδεχομένως μέχρι τα 7 να είναι εφικτό. Ναι. Θα δείξει. Όλο αυτό κανείς δεν μπορεί σε αυτή τη στιγμή με κατηγορηματικό τρόπο να πει ότι θα αντλήσει 7 ή 3 ή κανένα. Σωστά. Θα προσφύγει στο μαξιλάρι. Βάζουμε τώρα τον παράγοντα εκλογές. Ναι. Είτε πρώτο εξάμηνο που όλοι αυτό εύχονται τουλάχιστον να μην χαθεί χρονιά, γιατί αν πάμε μέχρι τέλος Οκτωβρίου, καταλαβαίνετε κύριε Τζάνα και εσείς καλύτερα από όλους, το να έχεις 10 μήνες αναμονή για εκλογές είναι ότι χειρόγειο την οικονομία. Έτσι. Αυτό είναι το αρνητικό ή ότι το 20 θα έχεις νέες εκλογές εάν δεν υπάρξει σύμπνοια στα κόμματα να βγάλουν πρόεδρο δημοκρατίας με 180 βουλευτές που χρειάζεται? Ναι. Προφανώς λοιπόν η χώρα έχει μπει ήδη σε μια διαδικασία προεκλογικών χαρακτηριστικών. Υπάρχει ένα κλίμα παροχολογίας. Υπάρχουν, είδαμε τον Πρωθυπουργό να πηγαίνει στη Θεσσαλονίκη προχθές και να ασχολείται με το μετρό, το εκεί μετρό, το οποίο βεβαίως δεν είναι καθόλου σε έτοιμο παράδοτο σε αυτή τη φάση. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν ένα τέτοιο περιβάλλον. Έχουμε τα θέματα των Σκοπίων και τη Βουλή, η οποία θα πρέπει να αποφασίσει κάποια στιγμή γι' αυτό. Επομένως, ο ακριβής χρόνος των εκλογών νομίζω ότι ουδής μπορεί να αποφανθεί αυτή την ώρα με ακρίβεια. Προφανώς λοιπόν υπάρχουν τρία ενδεχόμενα. Το ένα ενδεχόμενο είναι να γίνουν μέσα στο πρώτο τρίμηνο ή τετράμηνο. Το δεύτερο είναι να γίνουν από κοινού με τις λοιπές εκλογές περιφέρειας, ευρωεκλογές και ΟΤΑ το Μάιο. Και το τρίτο σενάριο τον Οκτώβριο. Τώρα, τι να απαντήσουμε? Οι αγορές τι θα θέλανε, πιστεύετε θα ήταν το καλύτερο σενάριο? Προφανώς σε αυτή τη διαδικασία θέλουν επιτάχυνση της διαδικασίας. Είναι προφανές ότι όσο σέρνεται αυτή η διαδικασία δεν είναι ευνοϊκό. Παραμένουν τα δεδομένα ως έχουν. Δεν μπορεί η όποια κυβέρνηση, η παρούσα ή κάποια διαφορετική, να δρομολογήσει κάποιες άλλες διαδικασίες επιτάχυνση παραδείγματος χάρη των αποκρατικοποιήσεων. Έχουμε δει ότι η ιστορία των πετρελαίων, που είναι η πιο ζέουσα υπόθεση σε σχέση με τις αποκρατικοποιήσεις, έχει καθυστερήσει. Τώρα θεωρούμε ότι ίσως το Γενάρη τέλεση δικήσουν οι δύο προσφορές. Λοιπόν, για τις αγορές λοιπόν η απόφαση επιτάχυνσης είναι η ενδεδειγμένη. Τώρα τι μπορεί να σημαίνει αυτό στην πράξη θα το κρίνουν άλλοι από εμάς. Το δεδομένο για τις αγορές είναι ότι χρειάζεται επιτάχυνση των ζητημάτων που αφορούν τις μεταρρυθμίσεις.
ειδικότερα τις αποκατοικοποιήσεις. Ένα σαφές χρονοδιάγραμμα το οποίο να αναφέρει να είναι δεσμευτικό ότι τα φορολογικά βάρη θα βαίνουν μειούμενα και ναι. Η προσπάθεια βελτίωσης του επιχειρηματικού περιβάλλοντος θα είναι διαρκής και συνεχής, σταθερή. Όλα αυτά όμως σε ένα τέτοιο περιβάλλον έχουμε και το εξωτερικό περιβάλλον. Αυτό οποίο... είναι. Η μαύρη κύκνη που έχετε γράψει εσείς πρώτος για την παγκόσμια οικονομία τώρα ποιοι είναι. Το εξωτερικό περιβάλλον λοιπόν, ακόμα και αν εμείς σε αυτή τη διαδικασία εμφανίσουμε θετικούς καταλύτες, που οφείλουμε να καταναεμφανίσουμε, διότι στο βαθμό που δεν εμφανίσουμε είτε θετικό είτε αρνητικό είναι το εξωτερικό περιβάλλον, πάλι τα βλέμματα των αγορών δεν θα συμπεριλαμβάνουν το ελληνικό χρηματιστήριο, το οποίο ούτως ή άλλως έχει περιθωριοποιηθεί. Και οι επιλογές των διαχειριστών του εξωτερικού είναι να το αγνοούν ή να αποεπενδύουν ή να είναι σε μια διαδικασία υποτιμητικής κερδοσκοπίας γύρω από μετοχές όπως οι τράπεζες, αλλά όχι μόνο. Λοιπόν, πρέπει λοιπόν εμείς λοιπόν, αναμφιβόλως να κινηθούμε προς κατεύθυνση ανάδειξης θετικών καταλυτών και να ξαναδούμε το χρηματιστήριο σαν θεσμό με άλλη ματιά. Ναι. Να δούμε λοιπόν με ποιο τρόπο η υπόθεση χρηματιστήριο μπορεί να αφορά πάλι ξανά περισσότερους επενδυτικούς φορείς, περισσότερους από το επενδυτικό κοινό. Μια διαδικασία δηλαδή η οποία θα αναδείξει το χρηματιστήριο ως ένα εργαλείο που συνηφαίνεται, που συνδέεται με την αναπτυξιακή διαδικασία πάλι. Κάτι όμως το οποίο είναι δύσκολο γιατί είμαστε σε διαδικασία μεγάλων εξόδων. Έτσι. Έχουμε πάνω από 8-9 εταιρείες που θα αποχαιρετήσουν την αγορά μέσα στο πρώτο δήμο του 19, κύριε Τζάνα. Λοιπόν, να είμαστε σε μια διαδικασία να σκεφτόμαστε πώς θα εμφανιστούν νέες επενδυτικές επιλογές, βιώνουμε το αντίθετο. Βιώνουμε ένα delisting, μια διαδικασία εξόδου εταιριών, οι οποίες είναι καλές εταιρείες. Δεν συζητάω για τις χρεοκοπημένες εταιρείες. Ναι. Συζητάω όμως για τον άνεμο τώρα, σωστά. Ο οποίος είναι άλλη μια επιλογή. Ναι, που είχε μπει αυτόνομα αυτή η εταιρεία, θυμίζουμε. Ναι, βέβαια. Συγχωνευτεί με τον Ελλάκτορα. Εύλογη επιλογή της διοίκησης, ώστε να υπάρξει μια εκλογήκευση του τρόπου λειτουργίας από χρηματοοικονομικής και φορολογικής πλευράς του ομίλου, αλλά για την αγορά σημαίνει μια επενδυτική επιλογή λιγότερη. Σωστά. Αυτή πρέπει να σκεφτούμε πώς θα αντικατασταθεί από κάποια άλλη επενδυτική επιλογή, mm-hmm. με ποιο τρόπο δηλαδή θα ενθαρρυνθούν εταιρείες οι οποίες σήμερα δεν διανοούνται, γιατί υπάρχουν τέτοιες καλές εταιρείες, ελληνικές εταιρείες, που πρωταγωνιστούν, αλλά οι οποίες βεβαίως όταν τους πλησιάζει κανείς και τους αναφέρει και τη λέξη χρηματιστήριο, δεν διανοούνται να το εξετάσουν ως επιλογή στη στρατηγική τους. Μάλιστα. Άρα λοιπόν είμαστε σε ένα σταυροδρόμι, να το πω έτσι. Ναι. Το χρηματιστήριο, παρά τις παθογένειές του, παρά τα όσα έχει διαμορφώσει το ιστορικά, και είναι φορτισμένο με πολλούς τρόπους και έχει δημιουργήσει προϋποθέσεις απώλειών για τους περισσότερους, έχει ακόμα λόγο ύπαρξης. Είναι θεσμός ο οποίος, όπως υπάρχουν τα νοσοκομεία, να το πω έτσι, που έτσι. Κανείς δεν διανοείται επειδή υπάρχει διαφθορά στον χώρο της υγείας να πει να καταργηθούν τα νοσοκομεία, κατά την ίδια έννοια και ο θεσμός του χρηματιστηρίου πρέπει να ξαναεπανέλθει στο κάδρο, να ξαναπαντήσει η πολιτεία να τον ξαναδεί ως θεσμό ο οποίος μπορεί να συνυφανθεί με επενδυτικές στρατηγικές οι οποίες να κάνουν με την επιτάχυνση της οικονομικής δραστηριότητας. Τελευταία ερώτηση. Εκτιμάτε ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις όσες μπορέσουν θα αναγκαστούν να αλλάξουν έδρα μέσα στο 19 αν συνεχιστεί αυτή η υπερφορολόγηση, γιατί φαντάζομαι κύριε Τζάνα η μείωση έστω και 1% στο φόρο των επιχειρήσεων δεν λύνει το πρόβλημα, έτσι δεν είναι? Ναι. Οι εταιρείες οι οποίες έχουν δραστηριότητα στο εξωτερικό κατά το μεγαλύτερο μέλος και υπάρχουν ακόμα τέτοιες όπως ο Τιτάνας, ο οποίος πήρε την απόφαση να πάει στις Βρυξέλλες και στο Euronext, θα είναι βέβαια και εδώ, θα υπάρχει παράλληλη διαπραγμάτευση. Ναι, ναι. Έχουν σοβαρούς λόγους να εξετάζουν αυτή την επιλογή. Υπάρχουν και άλλες τέτοιες εταιρείες, να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, οι οποίες θα το σκεφτούν και ενδεχομένως θα πάρουν και τέτοιες αποφάσεις mm-hmm. μέσα στο 19. Επαναλαμβάνω ότι ζητούμενο είναι να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις, να ενθαρρυνθούν άλλες εταιρείες. Είχαμε την περίπτωση της Τσιπίτα. Ναι. Τελικώς η Τσιπίτα εξαγοράστηκε από τους Γάλλους και επομένως όταν εξαγοράζεις από ένα ναι. διεθνή φορέα, η υπόθεση ελληνικό χρηματιστήριο πάβει να υπάρχει, βέβαια. Έτσι.
Θα δούμε την Exxon, για παράδειγμα, και αυτή είναι μια εταιρεία που με τον ΑΒ τρόπο ενδεχομένως να αναβαθμιστεί το τίμημα, αλλά και αυτή είναι προς διαδικασία εξόδου. Όταν έχει φτάσει να είναι κοντά στο 90%, είναι θέμα κάποιες άλλες τιμολόγησης για να πετύχει να το ξεπεράσει αυτό το 90%. Μάλιστα. Άρα, βραχυπρόθεσμα, περιμένουμε ακόμα μεγαλύτερη μείωση του αριθμού των επενδυτικών επιλογών. Χωρίς αυτό να σημαίνει, ωστόσο, ότι απολογιστικά είδα ότι 30 εταιρείες μέσα σε ένα περιβάλλον με μείον 52 για τις τράπεζες και μείον 25 για το γενικό δείκτη, είχαμε και 30 εταιρείες οι οποίες κατέγραψαν αποδόσεις 30% και πλέον. Μάλιστα. Άρα εξακολουθεί η υπόθεση stock picking, να το πω έτσι, δηλαδή επιλογή εταιρείων με ποιοτικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά. Κάμποσες από αυτές έχουν θέματα με την εμπορευσιμότητά τους. Δεν θέλω να πω ότι έχουμε τόσες πραγματικά επιλογές, αλλά υπάρχει δυνατότητα να δει κανείς τέτοιες εταιρείες από τις οποίες να έχει θετικές προσδοκίες και για το 19. Μάλιστα. Και αυτό είναι κανείς πρέπει να το αισιόδοξο επιδιώξει να δει ποιες από αυτές τις εταιρείες μπορεί να είναι είτε στη μεσαία κεφαλαιοποίηση. Μάλιστα. Κύριε Τζάνα, ευχαριστώ θερμά. Να ευχηθώ καλή χρονιά να έχετε σας, την οικογένειά σας, και θα τα ξαναπούμε πάλι βέβαια με το νέο χρόνο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το τελευταίο διάλειμμα για την σημερινή τελευταία εκπομπή του 2018 και επαναρχόμαστε περίπου σε 5 λεπτά από τώρα. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε. Βλέπετε ζωντανά την τελευταία εκπομπή του Day to Day για το 2018, 31 λεπτά μετά τις 11 το πρωί. Ανωδικά κινούνται οι αποδόσεις των ελληνικών κρατικών ομολόγων. Αυτή τη στιγμή που σας μιλώ, το ελληνικό δεκαετές είναι στο 4,37%. Η απόδοση ούτε ενισχύεται 0,09% σχέση με χθες. Το 15ετές η απόδοση στο 4,82% και ενισχύεται 0,37% από την Παρασκευή. Το 20ετές η απόδοση στο 5,04% ανωδικά, 0,01% από την Παρασκευή, και το 25ετές ενισχύεται κατά 0,02% και είναι στα 5,13%. Το 5ετές ελληνικό κρατικό ομόλογο είναι σε φάση αποκλιμάκωσης, υποχωρεί 1,13% και η απόδοση του είναι στο 3,32%. Αναδικά κινούνται όλα τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια και η Αθήνα. Η συνεδριάση σήμερα, θυμίζω, ολοκληρώνεται στις 3:20 το μεσημέρι, και σε αυτό το σημείο πάμε να δούμε το ρεπορτάζ για τα επαγγελματικά ταμεία, καθώς σας υπενθυμίζω ότι 15 Ιανουαρίου ψηφίζεται στη Βουλή η κοινοτική νομοθεσία που λέει ότι θα πρέπει να δημιουργηθούν επαγγελματικά ταμεία και στην Ελλάδα. Παρακαλώ να δούμε το σχετικό βίντεο. Prudential Bimar Yos & Partners παρουσίασε τη νέα οδηγία για το Ταμείο Επαγγελματικής Ασφάλισης στο ξενοδοχείο Windham Grand Hotel. Η νέα οδηγία αναμένεται να πάρει και τη μορφή νόμου μέσα στους πρώτους μήνες του 2019 και να ενσωματωθεί στην ελληνική νομοθεσία, αντικαθιστώντας τον τρέχοντα νόμο για τα ΤΕΑ προαιρετικής ασφάλισης. Τα βασικά στοιχεία που περιλαμβάνει η νέα οδηγία είναι η θεσμοθέτηση και η υποχρεωτικότητα στην υλοποίηση για κάθε Ταμείο Επαγγελματικής Ασφάλισης, των λειτουργιών αναλογισμού, διαχείρισης κινδύνου, εσωτερικού ελέγχου, ορκωτού ελεγκτή λογιστή, κανόνων για τις επενδύσεις, αλλά και κανόνων για την υποχρεωτική παροχή πληροφόρησης προς τα μέλη ενός ταμείου, είτε τα δυνητικά που επιθυμούν να λάβουν γνώση για το τι είναι το ΤΕΑ που τους προτείνεται να συμμετάσχουν, είτε για τα ενεργά μέλη που έχουν σαφώς αυξημένες ανάγκες πληροφόρησης. Η νέα οδηγία 2341 του 2016 είναι η συνέχεια της παλαιότερης οδηγίας του 2003. Ουσιαστικά έρχεται να ενισχύσει το πλαίσιο διαφάνειας και εποπτείας που υπάρχει σήμερα για τα επαγγελματικά ταμεία, εκτός ότι καθιερώνει μια σειρά λειτουργιών που από εδώ και πέρα πρέπει να ακολουθούν τα ταμεία με βάση τον νόμο, όπως ο αναλογισμός, η διαχείριση κινδύνου, εσωτερικός έλεγχος, ορκωτός ελεγκτής λογιστής και άλλες παρόμοιες καθημερινές και εποπτικές λειτουργίες. Το πιο σημαντικό που φέρνει είναι ότι πια με βάση τον νόμο πρέπει να υπάρχει συγκεκριμένη πληροφόρηση προς τα μέλη μέσω της δήλωσης συνταξιδοτικών παροχών, όπως ονομάζεται μέσα στην οδηγία. Η δήλωση αυτή συνταξιδοτικών παροχών έχει να κάνει με μια σειρά πληροφοριών που πρέπει να δίνονται είτε στα μέλη τα οποία δυνητικά θέλουν να μπουν σε ένα ταμείο, είτε στα μέλη που είναι ήδη σήμερα μέσα στο ταμείο, είτε στους δικαιούχους των παροχών αυτών των ταμείων. Ουσιαστικά κάθε χρόνο από εδώ και στο εξής, το κάθε μέλος θα παίρνει μια πλήρη ανάλυση όσον αφορά τις επενδύσεις που υπάρχουν μέσα στο ταμείο, καθώς και μια ατομική αναλογιστική μελέτη για τον καθέναν, που να προβλέπει την παροχή που θα έχει
την στιγμή της συνταξιοδότησης και μάλιστα με σενάρια, δηλαδή αισιόδοξο, απεσιόδοξο κ.ο.κ. Συμπεριλαμβάνει μέσα στοχαστικότητες, επιτόκια, πίνακες θνησιμότητας, πολλά πράγματα ενδιαφέροντα. Ουσιαστικά είναι ένα βήμα προς τα μπροστά, καθώς ενισχύει πάρα πολύ τη διαφάνεια και την εποπτεία. Και όλα αυτά ηλεκτρονικά και μέσα από το site που υποχρεωτικά το κάθε ταμείο πρέπει να έχει. Μάλιστα έρχεται σε ένα σημείο οδηγία να κάνει ακόμα ένα πολύ σημαντικό βήμα, κάτι το οποίο δεν το κάνει η κοινωνική ασφάλιση, καλύτερο να το κάνουν τα επαγγελματικά ταμεία. Ουσιαστικά σε αυτή την πρόβλεψη πρέπει να ενσωματώσουν όσο γίνεται και την πρόβλεψη των δικαιωμάτων από την κοινωνική ασφάλιση, ώστε το μέλος στο τέλος να έχει τη συνολική εικόνα το τι πρόκειται να έχει από την κοινωνική ασφάλιση και από το επαγγελματικό ταμείο και έτσι να μπορεί να πάρει αποφάσεις με βάση την σωστή πληροφόρηση. Εντός της οδηγίας προβλέπεται η διευκόλυνση και των διασυνοριακών δραστηριοτήτων, οι οποίες θα μπορούν να γίνουν παράλληλα διάφανα και με ασφάλεια για τα μέλη. Τα μεγαλύτερα εμπόδια στη διασυνοριακή δραστηριότητα είναι οι διαφορές στην εθνική, κοινωνική και εργατική νομοθεσία. Πανευρωπαϊκά, οι πολίτες βασίζονται όλο ένα και περισσότερο σε επαγγελματικές συνταξιοδοτικές παροχές, ώστε να συμπληρώσουν άλλες συνταξιοδοτικές παροχές. Στο πλαίσιο της παρουσίασης, ο Γενικός Διευθυντής της εταιρείας, κύριος Κωνσταντίνος Νικολάου, ανέφερε πως η διαφάνεια και η εποπτεία είναι η πρωταρχική προτεραιότητα όταν μιλούμε για παρόχους που αναλαμβάνουν συνταξιοδοτικές παροχές, όπως είναι τα Ταμεία Επαγγελματικής Ασφάλισης. Τόνισε πως ένα ανθεκτικό συνταξιοδοτικό σύστημα περιλαμβάνει μεγάλο φάσμα προϊόντων, ποικιλομορφία ιδρυμάτων, καθώς και αποτελεσματικές αποδοτικές εποπτικές πρακτικές. Κλείνοντας την παρουσίαση της νέας οδηγίας, ο κ. Νικολάου ανέφερε πως τα Ταμεία Επαγγελματικής Ασφάλισης είναι απαραίτητο συστατικό αυτού του συστήματος και πως η διασφάλιση αποτελεσματικού συστήματος διακυβέρνησης είναι μεγάλη σημασία για την κατάλληλη διαχείριση των κινδύνων και την προστασία μελών και δικαιούχων. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να συνδεθούμε τηλεφωνικά με την αίθουσα σύνταξης και την Ελπίδα Πουρνάρα να δούμε τις τελευταίες ειδήσεις για τη χρονιά που φεύγει σε λίγες ώρες. Ελπίδα, καλημέρα, καλή χρονιά, σε ακούμε. Καλή χρονιά, χρονιά πολλά. Καλημέρα, Ανέστη, κυρίες και κύριοι. Η σημερινή τελευταία συνάντηση για το 2018 της Επιτροπής ΔΕΗ ΛΑΡΚΟ θα κρίνει εάν η ΔΕΗ θα συνεχίσει να παρέχει ρεύμα στη ΛΑΡΚΟ ή θα προχωρήσει στη διακοπή ρεύματος, όπως συνέβη πριν 15 ημέρες στη Χαλιβουργική. Η θέση του Προέδρου και Διευθύνοντος Συμβούλου της ΔΕΗ, κ. Μανώλη Παναγιωτάκη, είναι ιδιαίτερα δύσκολη, καθώς πιέζεται αφενός από την κυβέρνηση να συνεχίσει να ηλεκτροδοτεί προβληματικές βιομηχανίες, χωρίς ωστόσο να πληρώνεται, και αφετέρου από τους ξένους θεσμικούς που απαιτούν δραστικά μέτρα για την εξόφληση των χρεών της ΛΑΡΚΟ, υπό το βάρος μάλιστα εισαγγελικών ερευνών που βρίσκονται σε εξέλιξη τόσο για την τιμολόγηση της ΛΑΡΚΟ όσο και για την τιμολόγηση των βιομηχανιών υψηλής τάσης. Η κυβέρνηση από την πλευρά της εξακολουθεί να μην αγγίζει το πρόβλημα ΛΑΡΚΟ, η οποία ακόμη και με μηδενικό κόστος ρεύματος εξακολουθεί να συσσωρεύει ζημίες. Η πορεία της μεγαλύτερης βιομηχανίας νικελίου της Ευρώπης και από τις 5 μεγαλύτερες παγκοσμίως, μετά και την καταδικαστική απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου για την μη ανάκτηση κρατικών ενισχύσεων ύψους 136 εκατομμυρίων ευρώ, δείχνει να είναι μη αναστρέψιμη, με δεδομένο ότι εφόσον το συνολικό ύψος των οφειλών της ΛΑΡΚΟ ξεπερνούν πλέον τα 300 εκατομμύρια ευρώ, η διοίκηση της ΔΕΗ δεν φαίνεται διατεθειμένη να δεχθεί την πρόταση αυτή. Περνάμε στην Attica Group, η οποία ενημερώνει το επενδυτικό κοινό ότι ολοκληρώθηκε η οικειοθελής προπληρωμή στην Fortress Investment Group του ομολογιακού δανείου που εξέδωσε στις 5 Αυγούστου 2014 η θυγατρική της εταιρεία Blue Star Ferries, έναντι ποσού ευρώ 105,4 εκατομμυρίων ευρώ. Ειδικότερα, ολοκληρώθηκε η οικειοθελής προπληρωμή του κοινού ομολογιακού δανείου, ολοκληρώθηκε και η οικειοθελής προπληρωμή του ανταλλάξιμου ομολογιακού δανείου έκδοσης της θυγατρικής Blue Star, έναντι ποσού 87 εκατομμυρίων ευρώ, ώστε να μην λάβει χώρα η μετατροπή του σε μετοχές της εταιρείας, σύμφωνα με την απόφαση της έκτακτης γενικής συνέλευσης που έλαβε χώρα στις 28 Δεκεμβρίου του τρέχοντος έτους. Η προπληρωμή του ανωτέρων ομολογιακού δανείου πραγματοποιήθηκε με την ανάληψη νέου δανεισμού που έλαβε ο όμιλος Attica. Αναφορικά με τη συγχώνευση Ελάκτορ Άνεμος, αποφασίστηκε η ένταξη της διαδικασίας της συγχώνευσης με ημερομηνία ισολογισμού μετασχηματισμού την 31η Δεκεμβρίου 2018 και ο διορισμός της ελεγκτικής εταιρείας για τη διαπίστωση της λογιστικής αξίας των περιουσιακών στοιχείων της μετασχιζόμενης εταιρείας RSM Greece Business Advisor, Σύμβουλη Επιχειρήσεων Εταιρεία Περιορισμένης Ευθύνης. Προτινόμενη σχέση ανταλλαγής των μετοχών των συγχωνευόμενων εταιριών είναι 1,27 νέες κοινές μετοχές της Ελάκτρων, ονομαστικής αξίας ενός
ευρώ και 3 λεπτών για κάθε μία υφιστάμενη κοινή μετοχή της Άνεμος ονομαστικής αξίας 30 ευρωλεπτών. Η προτινόμενη σχέση ανταλλαγής Ελάκτορ Άνεμος είναι ανώτερη κατά 8,9% της τιμής κλεισίματος της μετοχής Άνεμος, όπως αυτή διαμορφώθηκε την Παρασκευή 28 Δεκεμβρίου. Επί τη βάση της ως άνω προτινόμενης σχέσης της ανταλλαγής που μόλις αναφέραμε, η προφόρμα μετοχική σύνδεση της νέας οντότητας μετά τη συγχώνευση θα είναι η ακόλουθη. Οι μέτοχοι της Ελάκτορ θα κατέχουν ποσοστό της τάξης του 82,6%, ενώ της Άνεμος θα κατέχουν 17,394%. Από τις αρχές του 2019 θα αρχίσει να καταβάλλεται το νέο επίδομα στέγασης, το οποίο θα κυμαίνεται από 70 έως 210 ευρώ ανά μήνα, ανάλογα με την οικογενειακή κατάσταση του νοικοκυριού. Το επίδομα θα το εισπράττουν κάθε μήνα περίπου 300.000 νοικοκυριά ανά την επικράτεια που πληρώνουν ενοίκιο ή δόση στεγαστικού δανείου. Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι το επίδομα στέγης σε ετήσια βάση θα κυμαίνεται από 840 ευρώ έως και 2.520. Τα κριτήρια είναι τα εξής δύο. Το επίδομα θα χορηγείται με βάση εισοδηματικά αλλά και περιουσιακά κριτήρια. Εκτός από το ύψος του ετήσιου εισοδήματος και της ακίνητης περιουσίας, θα λαμβάνονται υπόψη οι καταθέσεις που τυχόν έχει το νοικοκυριό, καθώς και αν διαθέτει αυτοκίνητο μεγάλου κυβισμού, σκάφος αναψυχής και ούτω καθεξής. Το ύψος του επιδόματος θα διαμορφώνεται, όπως αναφέραμε, στα 70 ευρώ για μονοπρόσωπο νοικοκυριό, στα 105 ευρώ για νοικοκυριό αποτελούμενο από 2 ενήλικα μέλη, στα 140 ευρώ για νοικοκυριό με 3 μέλη ή μονογονεϊκή οικογένεια με 1 ανήλικο μέλος, στα 175 ευρώ για νοικοκυριό με 4 μέλη ή μονογονεϊκή με 2 ανήλικα μέλη, και στα 210 ευρώ για νοικοκυριό αποτελούμενο από 5 μέλη και άνω ή μονογονεϊκή οικογένεια με 3 ανήλικα μέλη. Σχεδόν διπλάσια θα κοστίζουν από την 1η Ιανουαρίου οι πλαστικές σακούλες, καθώς το περιβαλλοντικό τέλος αυξάνεται από τα 4 λεπτά που είναι σήμερα στα 9 λεπτά. Με στόχο τον περιορισμό της χρήσης πλαστικής σακούλας, οι καταναλωτές λοιπόν που θα επιλέξουν να μεταφέρουν τα ψώνια τους σε πλαστικές σακούλες και όχι τσάντες πολλαπλών χρήσεων, θα επιβαρυνθούν στο εξής με πλέον 7 λεπτά συν 24% που είναι ο φόρος προστιθέμενης αξίας. Το μέτρο κατά τον πρώτο χρόνο εφαρμογής του απέδωσε σημαντικά με βάση τα στοιχεία του ΙΕΛΚΑ και μόνο σε ό,τι αφορά το κανάλι των σούπερ μάρκετ που υπάρχουν διαθέσιμα στοιχεία, εκτιμάται ότι στο τέλος του 2018 θα έχουν διατεθεί 1,5 δις σακούλες λιγότερες σε σχέση με πέρυσι. Αντίστοιχα, μετρά ο χρόνος και για την πληρωμή των τελών κυκλοφορίας, με την ολιγοήμερη παράταση μετά τις 31 Δεκεμβρίου που λύγει η προθεσμία να είναι πιθανή αλλά όχι σίγουρη. Αυτό που θα καθορίσει το αν θα δοθεί παράταση είναι η πορεία των εσόδων από τα τέλη κυκλοφορίας. Αν δηλαδή το κράτος έχει εισπράξει ένα ποσό που είναι κοντά στα προσδοκόμενα έσοδα των 1,15 δισεκατομμυρίων ευρώ, αν η πορεία των εσόδων κριθεί ικανοποιητική, τότε θα υπάρξει παράταση και η 31η Δεκεμβρίου θα είναι η τελευταία μέρα για εμπρόθεσμη πληρωμή. Σε αντίθετη περίπτωση, θα δοθεί μια μικρή παράταση λίγων ημερών. Υπενθυμίζεται ότι τα ποσά των τελών κυκλοφορίας του έτους 2019 κυμαίνονται από 22 έως και 1.380 ευρώ για όλα τα γιοταχή επιβατικά αυτοκίνητα που κυκλοφόρησαν για πρώτη φορά στην Ελλάδα ή στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέχρι και την 31η Οκτωβρίου 2010. Για όσα γιοταχή επιβατικά αυτοκίνητα κυκλοφόρησαν σε Ελλάδα ή Ευρωπαϊκή Ένωση από την 1η 11 2010 και έπειτα, τα ποσά των τελών υπολογίζονται με βάση τις εκπομπές διοξειδίου του άνθρακα ανά χιλιόμετρο και κυμαίνονται από 0,9 έως 3,72 ευρώ ανά γραμμάριο εκπομπόμενου διοξειδίου του άνθρακα. Μάλιστα. Λοιπόν, Ελπίδα, ευχαριστώ θερμά. Θα τα ξαναπούμε πάλι του χρόνου. Να είσαι καλά. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, θα ολοκληρώσουμε την παρουσία μας, καθώς σε ελάχιστη χρόνια θα παρακολουθήσετε τα βραβεία Κούρος που απονεμήθηκαν στις αρχές Δεκεμβρίου, με χορηγό το SBC. Εκεί θα απολαύσετε βέβαια τους Έλληνες επιχειρηματίες, οι οποίοι έχουν αφήσει πίσω την κρίση και μπορούν και προχωρούν, παράγουν κέρδη, παράγουν νέες θέσεις εργασίας και είναι πραγματικά οι καλύτεροι πρεσβευτές το τι σημαίνει ότι αγωνίζομαι, κοπιάζω και παράγω για τη χώρα μου. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας, όλοι καλά. Εμείς θα ξαναπούμε πάλι την Τετάρτη το πρωί, 2 Ιανουαρίου. Καλά να περάσετε, καλή χρονιά και καλή τύχη σε όλους. Γεια χαρά. Βράδυ της Τετάρτης, 5 Δεκεμβρίου 2018, στο ξενοδοχείο Athenaeum Intercontinental, δόθηκαν για 24η συνεχή χρονιά τα βραβεία Κούρος. Οι ελληνικές επιχειρήσεις βραβεύτηκαν για την ανάπτυξη των οικονομικών τους μεγεθών, την εξωστρέφεια και την ανθεκτική τους πορεία στη δεκαετή οικονομική κρίση της χώρας. Βραβείο Ανάπτυξης και Καινοτομίας έλαβε η Νητσιάκος ΑΕΒΕ. Βραβεύτηκαν η Κωνσταντίνος Νητσιάκος, αντιπρόεδρος, και η Μαριλένα Νητσιάκου, μέλος Διοικητικού Συμβουλίου και εμπορική διευθύντρια, η οποία παρέλαβε και το βραβείο. Θέλω καταρχάς να ευχαριστήσω
ιδιαίτερα για την τιμή που μου κάνετε να είστε σήμερα εδώ και για το βραβείο που αποτελεί θεσμό τα τελευταία 24 χρόνια στην Ελλάδα, τον κύριο Ευρυπίδη, την επιχειρηματική λέσχη, τον κύριο Μαύρο. Είναι μεγάλη μας τιμή εκ μέρους του αδερφού μου Κωνσταντίνου και εμού. Ακούω διαρκώς τελευταία ότι διανύουμε μια δύσκολη περίοδο λόγω της οικονομικής κρίσης. Θεωρώ ότι η μυρολατρεία είναι άκρως προβληματική για την κοινωνία. Γιατί δεν αφήνει τους πολίτες να δημιουργήσουν μέλλον. Πιστεύω ότι στην Ελλάδα που ζούμε, στην Ελλάδα μας, στον τόπο μας, υπάρχει ευκαιρία της υγιούς επιχειρηματικότητας, της ανάπτυξης της πρωτογενούς παραγωγής, της κάθαρσης παρελθόντων λαθών. Η καινοτομία και η ανάπτυξη αποτελούν μονόδρομο για κάθε οργανισμό που σέβεται τον εαυτό του. Αν αγαπάμε τον τόπο μας, οφείλουμε να ακολουθήσουμε αυτόν τον δρόμο. Πρώτα για μας και έπειτα για το σύνολο. Και ευχαριστώ θερμά τα βραβεία Κούρος που είναι πρεσβευτής αυτών των αρχών. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι. Βραβείο Επίδοσης Διεθνούς Οικονομικού Στίβου έλαβε η Κόσμος Αλουμίνιουμ. Θα βραβευτεί ο Διευθύνων Σύμβουλος Θεόδωρος Καντώνιας. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή που έρχεται αυτή η βράβευση από ανθρώπους του επιχειρήν, από ανθρώπους που αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα, τις ίδιες αγωνίες, τις ίδιες δυσκολίες με εμάς στην καθημερινότητά τους. Πιστεύω ότι όλοι μας μπορούμε πλέον, από την αρχή μπορούσαμε, αλλά πλέον είναι πιο εύκολα τα πράγματα να κάνουμε μεγαλύτερες προσπάθειες και να πάμε, τουλάχιστον να δείξουμε στην εξωστρέφεια περισσότερα πράγματα. Η επιτυχία δεν έρχεται από μόνη της. Θέλει προσπάθεια, θέλει αγώνα, αλλά θέλει και κάποιους παράγοντες να σε βοηθήσουν, όπως είναι οι συνεργάτες, που εμείς θέλω να τους ευχαριστήσω, ας πούμε, όλους τους συνεργάτες μας, γιατί η αξιοπιστία τους μας βοήθησε να φτάσουμε εδώ πέρα σήμερα. Οι εργαζόμενοι στην εταιρεία μας, επίσης, είναι πολύ σημαντικός παράγοντας. Η αφοσίωσή τους και η εργατικότητά τους μας έκαναν να πετύχουμε τους στόχους μας. Αλλά πάνω απ' όλα η οικογένειά μας είναι το πιο σημαντικό, που μας υπομένουν, μας στηρίζουν, κάνουν τρομερή υπομονή και λείπουμε πολλές ώρες αναγκαστικά από το σπίτι, αλλά μας δημιουργούν αυτό το περιβάλλον, αυτό το ωραίο περιβάλλον που μας αφήνει να δημιουργούμε. Με το βραβείο κοινωνικής προσφοράς διακρίθηκε το Ίδρυμα Εκατερίνης Λασκαρίδη και βραβεύτηκε ο κύριος Παναγιώτης Λασκαρίδης. Είναι η πρώτη φορά που παίρνω ένα σπουδαίο, πολύ σπουδαίο, στεριανό βραβείο. Είμαι υπόχρεος και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Πρόεδρος ανέλησε την κατάσταση με πολύ λίγα λόγια και με μεγάλη ενάργεια και σαφήνεια. Εγώ θα ήθελα απλώς να αναφερθώ στο εξής. Η πατρίδα και η κοινωνία περνάει δύσκολες μέρες. Υπάρχουν πολλοί συμπατριώτες μας οι οποίοι αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλες ανάγκες. Ευτυχώς η αλληλεγγύη όλων μας είναι πολύ σημαντική και δείχνεται και εμφανίζεται κάθε μέρα και νομίζω ότι μπορούμε να ενστερνιστούμε ένα πάρα πολύ απλό σύνθημα. Όποιος έχει πολλά θα δίνει πολλά, όποιος έχει λίγα θα δίνει λίγα και όποιος δεν έχει τίποτα δεν θα δίνει τίποτα. Αν το ακολουθήσουμε αυτό, να είστε βέβαιοι ότι θα μπορέσουμε να θεραπεύσουμε πολλές από τις κοινωνικές προβληματικές καταστάσεις. Αλλά βέβαια δεν θα μπορέσουμε να θεραπεύσουμε αυτά στα οποία αναφέρθηκε ο Πρόεδρος. Εγώ έρχομαι από έναν άλλο κόσμο, τον κόσμο της ναυτιλίας, και ζούμε σε ένα άλλο παράλληλο σύμπαν. Αλλά όσο και να πενευόμαστε και να καμωμόμαστε ότι η ναυτιλία είναι το καμάρι της Ελλάδας, παρένθεσης είναι αλήθεια αυτό, αν δεν υπάρξει δυνατός, υγιής, σταθερός και πετυχημένος κορμός της ελληνικής επιχειρηματικότητας, δεν θα μπορέσει το κάρο της Ελλάδας να βγει από τη λάσπη. Τέλος,
θα ήθελα να πω ότι αυτό το βραβείο το παραλαμβάνω σαν αντιπρόσωπος της οικογένειάς μου και της δικής μου και του αδελφού μου, της ευρύτερης οικογένειάς μου που είναι όλοι οι άνθρωποι που δουλεύουν στο Ίδρυμα και στις ναυτιλιακές μας και στις άλλες επιχειρήσεις, και απλώς να ξαναεπαναλάβω ότι αισθάνομαι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή, κύριε Πρόεδρε, και για εσάς και για το Συμβούλιο σας για αυτή τη σπουδαία διάκριση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εκτός από τα βραβεία Κούρος, η Λέσχη Επιχειρηματικότητας βράβευσε για το έργο του με τη τιμητική διάκριση κοινωνικής ευαισθησίας και αριστείας τον πατέρα Αντώνιο για το έργο της Κιβωτό του Κόσμου και για τη βράβευσή του ως Ευρωπαίου πολίτη της χρονιάς. Το βραβείο παρέλαβε η πρεσβυτέρα κυρία Σταματία Γεωργαντή. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένη που είμαι σήμερα εδώ. Θα ήθελα να σας εκφράσω και τις ευχαριστίες του πατέρα Αντώνιου. Σας στέλνει την αγάπη του και τις ευλογίες του. Θα ήθελε πολύ να ήταν μαζί σας, αλλά δυστυχώς δεν τα κατάφερε. Ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Λέσχη Επιχειρηματικότητας που μας περιέλαβε μέσα σε αυτά τα βραβεία, αν και θεωρητικά θα έλεγα ότι είμαστε λίγο άσχετοι με το αντικείμενο, αλλά παρόλα αυτά, αν ψάξει κανείς, βρίσκει κοινά στοιχεία, νομίζω. Ήθελα να πω στην αγάπη σας ότι η Κιβωτός του Κόσμου αγωνίζεται 20 χρόνια, έχει δημιουργηθεί εκ του μηδενός στην ουσία. Αγωνίζεται κάθε μέρα να δώσει στέγη, βοήθεια, αγάπη και συμπαράσταση σε παιδιά προστάτευτα, αλλά και να στηρίξει τις οικογένειές τους παράλληλα. Σήμερα υπάρχουν 400 παιδιά στην Κιβωτό μαζί με τις οικογένειές τους, και υπάρχουν επίσης και πολλά παραρτήματα τα οποία αποτελούν σπίτια φιλοξενίας της Κιβωτού. Δηλαδή έχουμε 5 σπίτια φιλοξενίας τα οποία φιλοξενούν 200 παιδιά με εισαγγελική εντολή. Λοιπόν, φανταστείτε πόσο δύσκολος αγώνας είναι για μας καθημερινώς να συντηρηθούν όλα αυτά τα παιδιά. Και πραγματικά σας λέω ότι είναι παιδιά με πολλές δυσκολίες, προέρχονται από κακοποιημένες οικογένειες και τα λοιπά. Και αυτά τα παιδιά χρήζουν άμεσης βοήθειας και όχι μόνο ζητάνε ένα καταφύγιο, αλλά πολύ περισσότερα πράγματα χρειάζονται για να μπορούν να σταθούν στη ζωή και να μπορέσουν να προχωρήσουν ουσιαστικά. Επίσης, ήθελα να πω ότι η Κιβωτός είναι μια οργάνωση που ποτέ δεν έχει πάρει κρατικά χρήματα και στηρίζεται όλα αυτά τα 20 χρόνια στην αγάπη όλων. Και πραγματικά αυτή η αγάπη δείχνει ότι μεγαλουργεί. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό και αυτό νομίζω ότι πρέπει να κρατήσουμε για την Ελλάδα μας, ότι η αλληλεγγύη παρά τις δυσκολίες δεν έχει εκλείψει ποτέ. Την ίδια διάκριση έλαβε και ο Δημήτρης Παπαστεργίου, Δήμαρχος Τρικάλων και Πρόεδρος της Επιτροπής Καινοτομίας και Ανάπτυξης Επιχειρηματικότητας της Ένωσης των Δήμων για τη συνέχιση και την περαιτέρω ενίσχυση των πρωτοβουλειών που έχουν μετατρέψει τον Δήμο ως το πρώτο ψηφιακό Δήμο της χώρας και έναν εκ των κορυφαίων στην Ευρώπη. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ τη Λέσχη Επιχειρηματικότητας για την τεράστια τιμή στη μικρή ταπεινή μας πόλη. Αλλά πραγματικά στενοχωριέμαι, γιατί το 2018 καλούμαστε να βραβεύσουμε κάποιον ο οποίος κάνει τα αυτονόητα, όπως ακριβώς είπατε. Θεωρώ πως είναι αυτονόητο για έναν Δήμο να ξεφύγει από το σύνδρομο της λακκούβας. Δηλαδή, οι δήμαρχοι είμαστε μόνο για να μαζεύουμε σκουπίδια και να βουλώνουμε λακκούβες. Κατά την άποψή μου, αυτό είναι το βασικό και το αυτονόητο. Αλλά θα πρέπει να κάνουμε πολύ περισσότερα από αυτά. Σαν Τρίκαλα, προσπαθήσαμε αυτά τα 4 χρόνια να βρούμε διαφορετικούς τρόπους, γιατί είδαμε πως οι συμβατικοί είχαν αποτύχει. Και το βλέπουμε κάθε μέρα γύρω μας. Προσπαθήσαμε να αναδείξουμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του τόπου μας, της πατρίδας του Ασκληπιού, του πρώτου γιατρού της ανθρωπότητας. Γι' αυτό και σε συνεργασία με το Ίδρυμα Σταυροσνιάρχος δώσαμε τη δυνατότητα σε 15 νέους αγρότες να γυρίσουν πίσω στο χωράφι, να μείνουν στον τόπο τους και να το παλέψουν εκεί πέρα. Δώσαμε τη δυνατότητα στην τοπική μας οικονομία να ζήσει μια διαφορετική πλευρά, διοργανώνοντας για 8η χρονιά το μεγαλύτερο θεματικό χωριό, το Μήλο των Ξωτικών, και σας καλούμε όλους να έρθετε πάνω. Πάνω από 1 εκατομμύριο επισκέπτες έρχονται σε αυτά τα μικρά ταπεινά Τρίκαλα αυτές τις μέρες για να δούνε την διαφορετική όψη των γιορτών. Και συνεχίζουμε το 19, έχουμε στόχο να βάλουμε σε λειτουργία ένα κόμβο επιχειρηματικότητας και καινοτομίας. Στην ουσία, να καλέσουμε νέα παιδιά πριν φύγουν μακριά, να δοκιμάσουν εκεί την ιδέα τους, να δούμε, είναι όριμη, μπορεί να φύγει παραπέρα. Να οριμάσουμε ιδέες και να τους βάλουμε σιγά σιγά στο δρόμο της αγοράς. Αυτός ο έπαινος δεν πάει μόνο στο Δήμαρχο, γιατί ένας Δήμαρχος μόνος του δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ούτε καν σε μια δημοτική αρχή. Πάει σε μια κοινωνία, στην κοινωνία των Τρικάλων, η οποία δείχνει έτοιμη να αλλάξει.
είναι δεικτική να δεχτεί την αλλαγή που έρχεται. Μια αλλαγή την οποία τη χρωστάμε στους εαυτούς μας, τη χρωστάμε στην πατρίδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα βραβεία Κούρος αποτελούν θεσμό για την επιχειρηματική ζωή της χώρας και αναδεικνύουν όλες τις γενιές των Ελλήνων επιχειρηματιών που δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας, αποδίδουν φόρους στο κράτος και αποτελούν το υγιές κομμάτι του επιχειρήν στην Ελλάδα.